Πρώτα απ' όλα, να εκφράσω τη μεγάλη μου χαρά που με αξιώνει ο τόσο μεγάλος Άγιος να βρίσκομαι σήμερα εδώ. Πολλά χρόνια το μελετώ, αλλά φέτος μόνο ευωδόθηκε η επιθυμία μου. Και ευχαριστήθηκα τόσο πολύ, γιατί αυτή η Εκκλησία είναι κατανυκτικότατη, μυρίπνοη, ζωομύριστη. Αισθάνεσαι τη χάρη του Θεού να κουμπά την καρδιά σου όταν βρίσκεσαι μέσα σε αυτήν. Σε ωραίο φυσικό τοπίο, στην καρδιά του κάμπου της Πάνο Μεσαράς, κοντά στον Αναποδάρη, ευλογεί όλη την περιοχή ο Άγιος από αυτό το σημείο, εξακτηνώνει τη χάρη της παρουσίας του. Στα χωράφια σας, στα μπέλια σας, στις ελιές σας, στις κτηνοτροφικές σας ασχολίες και στις άλλες επαγγελματικές επιδόσεις, εφόσον είναι στο χώρο των αγροτικών και κτηνοτροφικών ασχολιών σας, αλλά και στο χωριό, γιατί είναι τόσο μεγάλος που δεν μπορεί ανθρώπινη διάνοια να φανταστεί το πνευματικό διαμέτρημα της μεγαλοσύνης του. Και δεν εγνωρίστηκε ο Άγιος Σπυρίδωνας ούτε για των συγγραμμάτων του τα πλήθη, ούτε για κάποια επιστημονική θαυμαστή ιδιότητα, ούτε για κάποια έτσι ονομαστή τέχνη. Εγνωρίστηκε μόνο για τη θεοσέβειά του, γιατί ήταν απλός άνθρωπος σαν και εμάς, δεν είχε γνωσιολογική και κατάρτιση και παιδεία πολύ σπουδαία και πολύ μεγάλη, ήταν ολιγογράμματος. Και για να καταλάβετε, το πρώτο του επάγγελμα, η πρώτη του ενασχόληση ήταν τα πρόβατα. Ήταν κτηνοτρόφος στα βουνά της Κύπρου. Αλλά τι κτηνοτρόφος? Συνδύαζε τις επιδόσεις του στα ζώα για να εξασφαλίσει το ψωμί της φαμίλιας του, γιατί ήταν και παντρεμένος αρχικά, αλλά λίγο χρονικό διάστημα έζησε με τη σύζυγό του. Για να εξασφαλίσει λοιπόν τα προστοζήν, ξημεροβραδιαζόταν πάνω στα βουνά και εκεί επιδόθηκε στην ωερά προσευχή. Αγάπησε πάρα πολύ την προσευχή. «Κύριε Ιησού Χριστέ, ελεησόν με», ψιθύριζε συνεχώς στο στόμα του. Αυτό έλεγαν διαρκώς τα χείλη του. Διάβαζε το ψαλτήρι, την Αγία Γραφή, τα συγγράμματα των μέχρι τότε Αγίων Πατέρων και η καρδιά του πυρακτώθηκε από τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Ζούσε με την προσευχή την πιο δυνατή κοινωνία και επικοινωνία. Θεωρούσε την προσευχή την πιο ισχυρή ώρα της ανθρώπινης ύπαρξης. Διοχέτευε μες στο κανάλι της προσευχής το περίσσευμα της ερωτικής του αναφοράς προς τον Χριστό. Γι' αυτό η προσευχή ανέβασε το νου του στα υπερουράνια, αλλά και κατέβασε τη μορφή του Χριστού και την εντύπωσε έκτυπη και ανάγλυφη πάνω στα τυχώματα της καρδιάς του. Και έγινε εμχριστωμένος, δηλαδή ενωμένος με τον Χριστό και πνευματοφόρος, γεμάτος από τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Και όταν αργότερα εχείρευσε ο επισκοπικός θρόνος της Τριμηθούντος, τότε δεσποτάδες δεν γινότανε οι καταφερτζίδες ή οι μορφωμένοι όπως γίνεται σήμερα, αλλά οι άνθρωποι οι οποίοι είχαν ζωντανά τα σημάδια της παρουσίας του Θεού στη ζωή τους. Όλοι προέκριναν τον απλοϊκό, τον αγράμματο, τον ταπεινό, αλλά και πυρφόρο Σπυρίδωνα. Και έτσι από τζομπάνος των αλόγων προβάτων μετεβλήθη σε λίγο χρονικό διάστημα σε ποιμένα της λογικής πύβνης του Χριστού. Και τι ποιμένα? Μοναδικό, ασύγκριτο. Επίμανε το λαό του Θεού και έμαθε όλους τους ανθρώπους μικρούς και μεγάλους να γίνουν πιστοί μαθητές του και να βιώνουν με συνέπεια και εγκαρτέρηση τις ευαγγελικές εντολές. Όπως μας περιγράφει ο βιογράφος του, ήταν πράος, ησύχιος, αλλά όμως πολλές φορές τον διαπέρασε ιερά αγανάκτηση και έγινε φλογερός πολέμαρχος και ακατάβλητος μαχητής. Ο τζομπάνος παίζει τη φλογέρα όταν τα πρόβατά του και τα κατσίκια του βόσκουν αμέριμνα. Αλλά όταν οσφρανθεί τη μυρωδιά του λύκου να πλησιάζει στο κοπάδι του, τότε αφήνει τη φλογέρα και αρπάζει τη σφεντόνα ή μάλλον το τουφέκι. Έτσι ο Άγιος Σπυρίδων ήξερε να μελωδεί τα ρήματα της αιωνίου ζωής. Εύχομαι ο Άγιος Σπυρίδων να σας παρηγορεί στις θλίψεις, να θαυματουργήσει τις ασθένειές σας, να μάχεται το διάβολο που θέλει την καταστροφή μας, να μας οδηγεί στο αγαθό θέλημα του Θεού, να μας προστατεύει από κινδύνους και συμφορές και να μας εμπνέει τη διάθεση
να πεθάνουμε ορθόδοξοι, να ομολογούμε την ορθόδοξη πίστη όπως την ομολόγησε αυτός και να ακολουθούμε τις εντολές του Χριστού, που δεν είναι νομικά σχήματα αλλά εντάλματα σωτηρίας. Όποιος ακούει τις εντολές του Χριστού ενώνεται μαζί του και σώζεται. Χρόνια πολλά και ευλογημένα, και ο Άγιος Σπυρίδων να σκέπτει, να ευλογεί και να αγιάζει όλους.